Αυτά είναι καταστροφή της θάλασσας. Δεν υπάρχει μπαρμπούνι, δεν υπάρχει τίποτα. Μας έχουν κάνει κομμάτια. Τα δίχτυα δεν αφήνουν ψάρι. Τις πετρές τώρα πάνω που πάμε στις Κάρους. Έφαγε το ψάρι, έκοψε το σκηνή. Κοίτα ζημιές. Άχρηστα τα εργαλεία. Δηλαδή αυτά σε 5 μέρες θα τα βγάλω όξω, πρέπει να πάρω άλλα. Έλα, πάρτε αυτό. Θα το δεις. Πάρτε και αυτό. Έλα, να. Όχι, δυο παιδάκια, δεν ξέρω να. Παραγάλια. Τι ψάρι, Φαγκριά και ρουφούς. μακριά, Υπάρχουν τα εμπορεύσιμα με ψάρια, έχουν χαθεί. Έχει γεμίσει θάλασσα λιοντόψαρα και λαγόψαρα και δρομπέτες. Όλο ξενικά είδη. Και δεν έφτιαξε ένα καλό ψάρι, όλο κακά. Και εδώ η δουλειά χειροτερεύει. Κάθε χρόνο χειροτερεύω. Δηλαδή δεν υπάρχει φως στον ορίζοντα από πουθενά. Η πολιτεία δεν βοηθάει, έπρεπε να κάνει κάτι γι' αυτό. Για να τα περιορίσουμε. Γιατί μπορούμε να τα περιορίσουμε. Αν μας βάλουν κάποιους όρους να τα κυνηγήσουμε. Έχουμε προχωρήσει σε έρευνα για να βρούμε τρόπους έτσι ώστε να απομακρύνουμε την τετροδοτοξίνη από τον λαγοκέφαλο και να μπορέσουμε έτσι την καθαρή βιομάζα να την εκμεταλλευτούμε σε κάποιες ήπιες εφαρμογές, π.χ. για λιπάσματα, κομπόστ και τέτοια πράγματα. Αυτά είναι καταστροφή της θάλασσας. Δεν υπάρχει μπαρμπούνι, δεν υπάρχει τίποτα. Μας έχουν κάνει κομμάτια. Τα δίχτυα δεν αφήνουν ψάρι. Τις πετρές τώρα πάνω που πάμε στις Κάρους.